9 του μηνός σήμερα. Χρόνια πολλά στις Άννες, γιορτάζουμε Χρόνια πολλά. Ένα τη μέρα πόντου μας λοιπόν. Ένα τη μέρα, ωραία. Και θα συνεχίσουμε αυτόν τον υποτιθέμενο κύκλο, να πω. Ταξίδι σίγουρα, τώρα κύκλος δεν ξέρω αν θα μας βγει. Κύκλος της Ευρώπης, ναι, περίπου. Ναι. Δεν θα βγει κύκλος, θα βγει ένα... Κοιτάξτε, ήμασταν πάνω, χθες πήγαμε στις κάτω χώρες και σήμερα πάμε στα νησιά. Ας το πάμε έτσι, θα πούμε ότι πάμε σε άλλη τελείως περιοχή. Πάμε λίγο αριστερά, δυτικά. Έχουμε κάτι χώρες που είναι νησιά από εκεί, οπότε ας τις πιάσουμε και αυτές. Οπότε... Να πέσει το intro. Και που λες podcast. Είμαι η Χιονία. Και εγώ η Ευανθία. Και που λες Ευανθία, θα πάμε πρώτα να δούμε τη Γροιλανδία. Στο γκρίο παγωμένο Ατλαντικό. Στη Γροιλανδία φτιάχνουν ένα παραδοσιακό φαγητό που ονομάζεται ματάκ και είναι παραδοσιακό χριστουγεννιάτικο πιάτο της Γροιλανδίας. Είναι ένα πιάτο σαν σούπα που αποτελείται από ακατέργαστο δέρμα φάλαινας και λίγο λιπάκι πάνω του. Δεν ξέρω αν μ' αρέσει αυτό. Ακούγεται λίγο ιδιαίτερο, θα πω. Ναι, εμείς δεν έχουμε συνηθίσει τέτοιες γεύσεις. Φάλαινες, απίστευτο. Πρέπει να είναι τύπου οι δικές μας τσιπούρες οι φάλαινες τους. Δεν έχουμε πολλές πληροφορίες για τα έθιμα στη Γροιλανδία, οπότε προχωράμε. Ναι, προχωράμε. Και πηγαίνουμε στην Ιρλανδία. Στην Ιρλανδία χαρακτηριστικό είναι ότι αντί για μπότες κρεμούν στο τζάκι μεγάλες τσάντες για να αφήσει μέσα ο Άγιος Βασίλης τα δώρα του. Η πρωτοτυπία όμως των Ιρλανδών βασίζεται στην αγάπη τους για το εθνικό τους ποτό, την μπύρα Guinness. Αφήνουν λοιπόν... Αχ, δική τους, σωστά. Α, ισχύει. Είναι πολύ ωραία. Είναι και κάνει παντού πάταγο αυτή η μπύρα. Η βαρελίσια με τον αφρό, όχι. Καλά, δεν είναι η μάρκα βασικά, οι Guinness είναι παντού. Σε όλες τις χώρες πίνουν Guinness. Okay. Θα το δω. Θα δοκιμάσω μάλλον, γιατί είναι όλο τις κλασικές πίνουμε. Ωραία. Αφήνουν λοιπόν έξω από την πόρτα του σπιτιού τους μία Guinness και μια κρεατόπιτα για να τσιμπήσει κάτι ο κουρασμένος Άι Βασίλης που θα τους κάνει επίσκεψη και θα φέρει τα πολλά δώρα που θα γεμίσουν τις μεγάλες τσάντες. Σκέψου μεθυσμένο Άγιο Βασίλη από τις πολλές Guinness. Αν χτυπάει σε κάθε πόρτα και τρώει και πίνει. Θα δίνει τα λάθος δώρα. Φαντάζεσαι. Οι Ιρλανδοί μένουν πιστοί στο πνεύμα των Χριστουγέννων, αφήνοντας την πόρτα ανοιχτή και κερί στο παράθυρο, ώστε να περάσουν η Μαρία με τον Ιωσήφ. Στο τραπέζι βάζουν μια κανάτα γάλα, ψωμί με σταφίδες και ένα μεγάλο κερί. Την ημέρα του Αγίου Στεφάνου οργανώνεται μια παρέλαση στην οποία κρατάνε έναν πάσαλο με έναν τρυποφράκτη στην κορυφή του. Η διακόσμηση δεν μαζεύεται πριν από τις 6 Γενάρη γιατί θεωρείται γρουσουζιά. Επίσης υπάρχει και το έθιμο της ανταλλαγής δώρων τα Χριστούγεννα από τη Βικτωριανή εποχή. Ο Άγιος Βασίλης είναι γνωστός ως ο Father Christmas. Αφού γράψουν τα γράμματα, τα καίνε στο τζάκι ώστε ο Father Christmas να διαβάσει τον καπνό. Όχι το γράμμα. Τι λες τώρα? Πώς ακριβώς το ερμηνεύουν αυτό ότι μπορεί να συμβεί, ας πούμε, γιατί... Ναι. Από κάπου πηγάζει αυτή η θεωρία. Απίστευτο, ναι, και καλά, ας πούμε, ξέρεις πώς κάνουν. Όχι, θα σκεφτόμουν τα σήματα καπνού που είχαν οι Ινδιάνοι, αλλά δεν έχει πολύ. Όχι, αφού λέει και το γράμμα. Και το γράμμα για να διαβάσει τον καπνό. Τέλος πάντων. Και θα διαβάσει αυτό που γράφει το γράμμα. Καλά, προφανώς δεν είναι αλήθεια, αλλά ξέρεις πώς να το εξηγήσουμε τη λογική, δεν βγαίνει. Όχι, προσπαθώ να καταλάβω από πού πηγάζει αυτή η ιδέα. Ναι, αλλά μάλλον δεν είναι. Και λέει σχηματίζονται γραμματάκια στον ουρανό. Σαν τα καρτούν! Τέλειο! Το έθιμο των καλτσών τώρα εμφανίστηκε από έναν θρύλο, όπου ο Άγιος Βασίλης έριξε κατά λάθος χρυσά νομίσματα σε μια κάλτσα. Οκ. Και καλά, ας πούμε, υπήρχε μια κάλτσα κάπου και έπεσε ένα νόμισμα, οπότε κρεμάμε τις κάλτσες για να βάλει κάτι μέσα. Μάλλον. Ναι. Αυτό με την κάλτσα το έχουν και σε άλλες χώρες. Καλά, και στην Αμερική σίγουρα. Κρεμάνε στα τζάκια τους κάλτσες και ειδικά για τα παιδιά έχει πολύ πλάκα που βάζουν γλυκά μέσα. Που... Ναι, συνήθως ή τα δώρα εκεί τα βρίσκουν το πρωί των Χριστουγέννων. Απλά είναι τεράστιες οι κάλτσες αυτές για να βάλεις δώρο μέσα μεγάλο. Εμείς, ας πούμε, το μόνο που κάνουμε, αλλά δεν το είχαμε ποτέ στο σπίτι μου, αλλά κρεμάγαμε
κάλτσες στο τζάκι για Για διακοσμητικό. ομορφιά, ναι. Όχι ότι θα τις γεμίζαμε με δώρα και γλυκά. Και νομίζω αυτά είχαμε από την Ιρλανδία. Αυτά από την Ιρλανδία. Δεν ξέρω, νομίζω θα είναι πάρα πολύ ωραία η μουσική τους. Έχουν υπέροχη μουσική. Λες να υπάρχουν η αδερφή μου έχει. χριστουγεννιάτικα. Μπορεί να υπάρχουν. Μπορεί. Αλλά η αδερφή μου έχει πήγαινε στο μουσικό και της είχαν δώσει οι καθηγητές της και CD που οι ίδιοι έπαιζαν Ιρλανδικά και η τραγουδίστρια τα τραγουδούσε έτσι με πολύ ωραία γυρίσματα κτλ. Και η αδερφή μου πήρε και παρτιτούρες για να μάθει κομμάτια και έχουν παίξει και με το σχολείο, ας πούμε, Ιρλανδικά σε γιορτές αντίστοιχα χριστουγεννιάτικες του σχολείου. Αν και νομίζω τα ίδια τα κομμάτια δεν ήταν χριστουγεννιάτικα themed, αλλά είναι υπέροχο. Και στο φλάουτο, γιατί φλάουτο παίζω κι εγώ και η αδερφή μου, ακούγεται πάρα πολύ ωραίο. Φαντάζομαι ότι είναι και ένα κατεξοχήν όργανο. Φαντάζομαι ακορντεόν και φλάουτο. Ναι, αυλή γενικά. Ναι, μπράβο, αυτό, πνευστά. Πω, το φαντάζομαι. Και τώρα μπορούμε νομίζω να προχωρήσουμε. Ναι, πάμε και στο main νησί. Στη Μεγάλη Βρετανία. Ναι. Στη Μεγάλη Βρετανία, τα παιδιά γράφουν γράμμα στον Father Christmas, όπου του δίνουν ευχές και του ζητούν το δώρο τους. Ρίχνουν το γράμμα μέσα στο τζάκι, ώστε ο καπνός να το πάρει μαζί του και από την καμινάδα να το οδηγήσει στον Βόρειο Πόλο. Κοίτα πως έχουν αυτή τη σύνδεση. Ναι. Η αγγλική κλασική διακόσμηση περιλαμβάνει φωτεινά κόκκινα αλεξανδρινά γύρω από το τζάκι, καθώς και κλαδιά γκί που κρέμονται από την οροφή, που σύμφωνα με την παράδοση όποιος στέκεται κάτω από αυτό πρέπει να ανταλλάξει φιλιά με αγαπημένα πρόσωπα. Για τους Άγγλους δεν νοείται εορταστικό χριστουγεννιάτικο τραπέζι χωρίς γαλοπούλα, κρεατόπιτα και χριστουγεννιάτικη πουτίνγκα για καλή τύχη και τρώνε και μπιφτέκια με σάλτσα από γουρουνάκι. Ωραίο φαγητό έχουμε. Νομίζω ότι είναι ένα κατεξοχήν παραδοσιακή εικόνα. Όχι παραδοσιακή εικόνα, παραδοσιακή μνήμη που είχαμε, ας πούμε, στα αγγλικά. Που, όταν έκανες αγγλικά στο φροντιστήριο που σου έβαζε, ας πούμε, έτσι, ο δάσκαλος σε γιορτινά τραγούδια ή έθιμα κτλ. Ναι, σαν εικόνα, σαν και τα βιβλία που είχαν αφιερώματα, ξέρω εγώ. Ακριβώς, μάλλον από εκεί το θυμάμαι. Ναι. Γιατί ξέρεις, είναι σαν να το βλέπω το τραπέζι με δύο κεράκια, τη γαλοπούλα στη μέση, ξέρεις, που είναι όλη η οικογένεια μαζεμένη. Ναι. Το είχες, όταν κάνεις μια γλώσσα, θα κάνεις και για την κουλτούρα της πράγματα. Φαντάζομαι τουλάχιστον. Ναι. Τώρα που το λες αυτό θα πω και κάτι λίγο άσχετο. Η καθηγήτρια που μου έκανε αγγλικά για proficiency είναι Αμερικανίδα και παντρεύτηκε Έλληνα και ζουν στην Ελλάδα. Οπότε το Halloween το είχε ζήσει και ως παιδί και πάρα πολύ, ενώ εδώ δεν υπάρχει, ας πούμε. Και κάθε, ας πούμε, 31 Οκτωβρίου στόλιζε την αίθουσα με φαντασματάκια, με pumpkins, τέτοια έτσι, πλαστικά, ας πούμε. Και εκείνη τη μέρα δεν κάναμε μάθημα και βλέπαμε ταινία και μάλιστα thriller. Γιατί ήταν τα μικρά τα παιδάκια. Εντάξει, νομίζω αναλόγως στις ηλικίες τις ταινίες τις διάλεγαν τα παιδιά. Εμείς που ήμασταν πιο μεγάλοι, ας πούμε, θα βλέπαμε thriller. Εγώ εντάξει δεν το ψήνε και τόσο. Αλλά είδες, επειδή το έχει στην κουλτούρα της. Δεν της φαίνεται περίεργο, της φαίνεται. Όχι, καθόλου. Ναι. Καλά. Και αντίστοιχα και για τα Χριστούγεννα. Δεν θυμάμαι, επειδή έτσι κι αλλιώς στόλιζε το φροντιστήριο, δεν θυμάμαι να έκανε εκείνη, ας πούμε, κάτι παραπάνω. Αλλά θα ήταν ωραίο, έτσι, κανένα φαγητό που τρώνε. Ναι, παραδοσιακό. Ναι. Σκεφτόμουν ότι τα Χριστούγεννα είναι από τις λίγες γιορτές που είναι πραγματικά παντού κάτι, πώς να το πω, δηλαδή το Πάσχα, ας πούμε, δεν πέφτει την ίδια εποχή με τους καθολικούς σε εμάς. Μετά δεν έχουν κάποιοι λαοί καν Πάσχα, δηλαδή είναι μια γιορτή που είναι λίγο πιο συγκεκριμένη. Ενώ τα Χριστούγεννα, επειδή τα έχουν όλοι, είτε ας πούμε. Δεν ξέρω. Είναι παγκόσμια. Είναι ψηλό παγκόσμιο. Ναι. Εντάξει, προφανώς και υπάρχουν οι εξαιρέσεις με λαούς που δεν πιστεύουν στο Θεό κτλ. Αλλά συναντάς τα πάντα. Δηλαδή, ο καθένας εκείνη την περίοδο έβαζε το στίγμα του. Και εμένα αυτό μου αρέσει τώρα σε αυτά που διαβάζουμε. Και πώς επηρεάζουν ο ένας τον άλλον. Ναι. Δηλαδή τώρα εκεί πέρα ήταν. Με τα γράμματα στην καμινάδα. Ναι. Εν τω μεταξύ, θυμάμαι τώρα πως όταν ήμασταν μικρά γράφαμε γράμμα στον Άη Βασίλη. Και όντως
ο μπαμπάς μας τα έπαιρνε για να τα στείλει, ας πούμε. Αχ, τι ωραίο. Εμείς είχαμε δει ένα κινούμενο σχέδιο. Βασικά ο Winnie ήταν απλά σε χριστουγεννιάτικη βερσιόν. Και έδειχνε ότι έγραφε γράμμα στον Άγιο Βασίλη και το έστελνε με τον αέρα να πάει στο Βόρειο Πόλο. Και αυτό μήπως ήταν από αυτά τα έθιμα. Πιστέψει. Φαντάζεσαι, μπορεί. Παρμένο, ναι. Και το είχα πιστέψει και λέω, δηλαδή τώρα άμα πάω κάπου που έχει αέρα, θα πάρει το γράμμα μου. Και επειδή πάντα μου άρεσε να γράφω γράμματα και ακόμα γράφω. Όχι στον Άγιο Βασίλη, γενικά και αόριστα. Πόσο μάλλον όταν ήμουν μικρή στον Άγιο Βασίλη. Αυτό, ξέρεις, υπήρχαν κάτι σαν βελάκια που δείχναν το Βόρειο Πόλο. Και λέω, μα τώρα εγώ δεν ξέρω πού είναι. Προς τα πού να το πετάξω. Δεν έχει βελάκια εδώ. Είναι αυτό που πετάς το γράμμα και είναι ναι. Και όχι κάτω, ξέρεις, τελείωσε. Το καρτουνίστικο. Ναι. Οπότε αυτό ήταν επίσης με τα γράμματα στον Άγιο Βασίλη, έτσι, μια ανάμνηση που έχω. Νομίζω αυτά είχαμε από Μεγάλη Βρετανία. Γενικά λίγα πράγματα, αλλά ωραία. Ναι, είχαν μια, πώς να το πω, μια σύνδεση. Ναι, είναι και κοντά όλοι εκεί πέρα. Δηλαδή, ψιλοκοινά έθιμα. Εντάξει, η Γρυλανδία λίγο με τις φάλαινες μας τα χάλασε. Λίγο και η μεταλλίπη ήταν. Ναι, εντάξει. Αλλά και τι να φάνε αυτοί οι άνθρωποι εκεί πέρα. Ισχύει. Πάλι διαβάζουμε από τις αληθινές γυναίκες το άρθρο «Πώς γιορτάζουν τα Χριστούγεννα οι άνθρωποι σε διάφορες χώρες του πλανήτη». Όποιος θέλει μπορεί να το δει. Να δει και τα υπόλοιπα. Όχι, παιδιά, μην γίνει spoil. Θα σας τα πούμε πρώτα εμείς και μετά δείτε τα. Φτάσαμε λοιπόν στο τέλος και αυτού του επεισοδίου. Ελπίζουμε να σας άρεσε. Και μέχρι την επόμενη φορά, να είστε καλά.